Το πρώτο πράγμα που θα ήταν καλό να μάθουμε για να σώσουμε τη ζωή μας μέσα από την κρίση είναι να κοιτάμε τα απλά πράγματα, τα καθημερινά. Για παράδειγμα, όταν σηκωνόμαστε το πρωί, τι κάνουμε? Πάμε και πλένουμε τα δόντια μας. Χρειαζόμαστε οδοντόκρεμα. Μία οδοντόκρεμα κοστίζει 2 ευρώ περίπου το μήνα. Μπορούμε όμως αντί για 12 ευρώ που δίνουμε το χρόνο, να δώσουμε 2 ευρώ το χρόνο για τη δικιά μας φυσική οδοντόκρεμα. Πώς θα γίνει αυτό? Φαντάζομαι θα αναρωτιέστε. Λοιπόν, κοιτάξτε, πάρτε σόδα σκόνη που υπάρχει στο σούπερ μάρκετ. Θα σας κοστίσει γύρω στα 10 λεπτά. 10 λεπτά θα σας κοστίσει η σόδα, θα την ανακατέψετε με νερό, θα βάλετε tea tree oil, θα το βρείτε στο φαρμακείο αυτό, μονάχα λίγες σταγόνες και να το. Έχετε έτοιμη για να βουτσίσετε τα δόντια σας την οδοντόκρεμα. Γεια σας.